η διεύθυνσή μας ήδη μετά από επικοινωνία που είχε με το Δήμο Ηρακλείου για τους σεισμόπληκτους, ήδη προτού ένα δεκαήμερο στείλαμε μία μπαλέτα με διάφορα είδη ανάγκης. Τα είδη τα οποία έχουμε στείλει, αφού μας ενημερώσανε ο αντίστοιχος συνάδελφος, ο αντιδήμαρχος εκεί και η διοίκηση του Δήμου, υπήρχε η συμμετοχή των δημοτών μας, υπήρχε η συμμετοχή των μικρών δημοτών μας και αυτό είναι η δεύτερη φορά το οποίο διαπιστώνω ότι υπάρχει μεγάλη ευαισθησία από τους μικρούς δημότες μας, για τους μικρούς δημότες του Ηρακλείου, στους σεισμόπληκτους, και το βασικό στοιχείο όλων αυτών είναι ότι αρκετοί μικροί μας δημότες μας λέγανε αυτό το οποίο συζητάμε και εμείς σε μεγάλη, ότι ο Δήμος Κομωτινής, η Θράκη, έχει καλές σχέσεις με την Κρήτη και συγκεκριμένα με το Ηράκλειο και με άλλους νομούς. Ιδιαίτερη χαρά είναι από ό,τι έχουμε ενημερωθεί ότι έχουν φτάσει τα είδη πρώτης ανάγκης, τα έχει αναλάβει ένας πολιτιστικός σύλλογος και αυτό που ήταν και μέλημά μας και το ζητούσαμε κι εμείς, να μην πάνε σε αποθήκες, να πάνε κατευθείαν στους δικαιούχους που το έχουν ανάγκη. Έτσι λοιπόν η διεύθυνσή μας, ο Δήμος Κομωτινής, ήρθε αργός σε δύο προσπάθειες, σε δύο κοινωνικά προβλήματα που είχαν προκύψει για τη Βόρεια Εύβοια και για τους δημότες εκεί που είχαν καταστραφεί από τις μεγάλες πυρκαγιές που είχαν. Είχαμε και στην Κρήτη και θεωρούμε ότι είναι υποχρέωσή μας, όχι μόνο το Δήμο, αλλά νομίζω και αυτό το οποίο πρέπει να κάνει και η κεντρική διοίκηση, η πολιτεία, η οποία λέμε ότι τουλάχιστον ο χειμώνας είναι μπροστά μας. Ευτυχώς αυτές τις μέρες υπάρχουν καλά καιρικά φαινόμενα, αλλά ο χειμώνας θα είναι βαρύς, αν και στην Κρήτη είναι κάπως καλύτερα μένα, αλλά υπάρχει και το κρύο εκεί.